να υποδεχτώ στη Γιάφκα και στον Α99 και στον Παλμό 96,5 τον πρόεδρο της Παμποντιακής Ομοσπονδίας, τον κύριο Γιώργο Παρχαρίδη. Κύριε Παρχαρίδη, τι κάνετε? Καλημέρα σας, είμαστε καλά. Δώστε την είδηση, ενδιαφέρει όλον τον ελληνισμό, όλους τους Έλληνες και φυσικά όλους τους λάτρες του αθλητισμού. Ναι, η Παμποντιακή Ομοσπονδία αποφάσισε να οργανώσει έναν αγώνα παλεμάχων ποντίων με τους παλεμάχους της εθνικής ομάδας που πήρε ως γνωστόν το πρωτάθλημα της Ευρώπης το 2004. Που σήκωσε το τιμημένο, κύριε Παρχαρίδη. Ναι. Εμείς προσπαθούμε, εντάξαμε την εκδήλωση αυτή στις εκδηλώσεις γενοκτονίας που γίνονται την εβδομάδα αυτή και οι οποίες ως γνωστόν κορυφώνονται με την... Ναι, γιατί 19 Μαΐου να επιθυμίσουμε. Ο αγώνας είναι 13 Μαΐου, ημέρα Δευτέρα και ώρα 5 στο γήπεδο του Απόλλωνα Καλαμαριάς. Είναι η έναρξη των εκδηλώσεων για τη διεθνή αναγνώριση γενοκτονίας των Ελλήνων του Πόντου και οι οποίες εκδηλώσεις κορυφώνονται την Κυριακή με μια λαϊκή μεγάλη συγκέντρωση στην πλατεία Αγίας Σοφίας εδώ στη Θεσσαλονίκη και μια παρόμοια λαϊκή μεγάλη συγκέντρωση στην Αθήνα στην πλατεία Συντάγματος. Θελήσαμε να γίνει αυτός ο αγώνας μεταξύ των παλεμάχων, διότι πιστεύουμε ότι οι παλέμαχοι αυτοί, οι μεγάλοι ποδοσφαιριστές, οι οποίοι τίμησαν την Ελλάδα, τίμησαν το ποδόσφαιρο το ελληνικό αλλά και τον αθλητισμό γενικότερα, μπορούν να αναδείξουν και το θέμα της γενοκτονίας των Ελλήνων του Πόντου. Γιατί είναι τα πρόσωπα που αγαπούν πάρα πολύ ο φίλαθρος κόσμος της Ελλάδας αλλά και διεθνώς και μπορούν να δώσουν το δικό σας καθαρό, ξεκάθαρο μήνυμα του ποντιακού ελληνισμού και της γενοκτονίας, έτσι. Ναι, βέβαια. Ναι. Και ο αγώνας γίνεται βέβαια στο γήπεδο του Απόλλωνα Καλαμαριάς. Να το πούμε και αυτό, γιατί ο Απόλλωνα Καλαμαριάς είναι η ομάδα του Πόντου, είναι σύμβολο του ποντιακού ελληνισμού και όπως είναι γνωστό η φανέλα του δείχνει κάτι από γενοκτονία, έχει το κόκκινο χρώμα που σημαίνει αίμα της γενοκτονίας και το μαύρο χρώμα σημαίνει το πένθος. Σας ευχαριστώ, Πρόεδρε, να είστε καλά. Το μήνυμά σας λοιπόν. Είναι όλος ο κόσμος εκεί την ημέρα αυτή, αφενός για να δει και να καμαρώσει και να ευχαριστηθεί από τον αγώνα αυτόν βλέποντας αυτούς τους ποδοσφαιριστές, αλλά συγχρόνως να αισθανθεί και αγαλίαση η ψυχή τους, διότι η παρουσία τους θα σημαίνει άναμα ενός κεριού στη μνήμη των 353.000 νεκρών μας. Να είστε καλά. Το μήνυμά σας ζωντανό, δυνατό μέσα από τον Παλμό 96,5 και τον Α99.